Γεια σας, είμαι ο Στέλιος Τσερκέζης και στόχος μου είναι να σας κάνω καλύτερο στο Excel. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορούμε να συνδέσουμε ένα φύλλο εργασίας του Excel με έναν πίνακα της Access, ώστε αυτομάτως ό,τι δεδομένα έχει το φύλλο εργασίας να μεταφέρονται και στον πίνακα της Access. Αυτό είναι μια διαδικασία που πρέπει να ξεκινήσει από την εφαρμογή της Access. Όπως αντίστοιχα, αν θέλαμε να εισάγουμε κάποιον πίνακα της Access μέσα σε ένα φύλλο εργασίας του Excel, θα έπρεπε να ξεκινήσουμε από την εφαρμογή του Excel, από την καρτέλα Data, από το κουμπί Get External Data from Access, from Web, from Text ή κάποια άλλη πηγή. Ανοίγω λοιπόν την Access και δημιουργώ μια κενή βάση δεδομένων, την οποία την ονομάζω Import from Excel και πατάω δημιουργία, create. Μου ανοίγει μια κενή βάση δεδομένων με έναν προεπιλεγμένο πίνακα, αλλά εμένα αυτός ο πίνακας δεν με ενδιαφέρει, καθώς θα δημιουργήσω έναν καινούριο σε αυτή τη διαδικασία που θα κάνω. Πηγαίνω στην καρτέλα External Data και πατάω την επιλογή Excel στην ομάδα Import. Μου ανοίγει το πλαίσιο διαλόγου εισαγωγής εξωτερικών δεδομένων και εμπροκειμένου για ένα φύλλο εργασίας του Excel. Μου δίνει τρεις επιλογές. Η μία είναι απλώς να φέρω δεδομένα από ένα φύλλο εργασίας μέσα σε έναν πίνακα, σε ένα καινούριο πίνακα της Access, της βάσης δεδομένων που έχω δημιουργήσει. Η μία δεύτερη επιλογή είναι να προσθέσω εγγραφές μέσα σε ένα ήδη υπάρχον πίνακα, και στην προκειμένη περίπτωση ο μόνος πίνακας που έχω μέσα είναι ο Table 1 που δημιούργησε μόνο του. Και η τρίτη επιλογή, την οποία και θα χρησιμοποιήσω, θα είναι να συνδέσω μία πηγή δεδομένων ενός φύλλου εργασίας με έναν συνδεδεμένο πίνακα καινούριο που θα δημιουργήσω στην Access. Πατάω το κουμπί Browse για να βρω το βιβλίο εργασίας που θέλω να εισάγω, το φύλλο εργασίας που θέλω να εισάγω, και πατάω OK. Μου ανοίγει το πλαίσιο διαλόγου Link Spreadsheet Wizard, από το οποίο θα πρέπει εγώ να διαλέξω ποιο φύλλο εργασίας θέλω να εισάγω μέσα στη βάση δεδομένων. Προσέξτε, μου δίνει την επιλογή να χρησιμοποιήσω και ονομασμένες περιοχές. Αυτό σημαίνει ότι θα μπορούσα να θέλω να εισάγω μέσα από ένα φύλλο εργασίας ένα τμήμα του συγκεκριμένου φύλλου εργασίας, το οποίο θα το έχω ονομάσει, θα του έχω δώσει ένα όνομα από το Excel και θα το αναγνωρίσει αντίστοιχα. Πατάω επόμενο. Η πρώτη γραμμή περιέχει επικεφαλίδες. Αυτό εξυπηρετεί όταν φέρνω δεδομένα μέσα από το Excel, ώστε να μπορώ να ξεχωρίσω τι είναι η κάθε στήλη. Διαφορετικά, αν δεν υπάρχουν και του πω να μην το κάνει, θα θεωρήσει ότι από την πρώτη γραμμή υπάρχουν δεδομένα. Πατάω επόμενο και εδώ τέλος δίνω ένα όνομα στη βάση δεδομένων στον πίνακα που δημιουργώ. Imported from Excel. Πατάω τέλος. Με ενημερώνει ότι έκανε την μεταφορά των δεδομένων και πατώντας διπλό κλικ στον πίνακα Imported from Excel, μου φέρνει τις 354 εγγραφές που έχει το φύλλο εργασίας που ήθελα να εισάγω. 354 εγγραφές. Αυτά όσον αφορά τη σύνδεση του φύλλου εργασίας του Excel με τον πίνακα της Access, και μέχρι το επόμενο βίντεο μην ξεχνάτε, μη μου πεις δεν γίνεται με το Excel.